Καλησπέρα και ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη μου χαρά να μιλήσω σήμερα για το Τμήμα Περιβάλλοντος του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, το οποίο αποτελεί για μένα έναν καθοριστικό σταθμό στην ακαδημαϊκή και επαγγελματική μου πορεία. Εισήχθηκα στο τμήμα το 2019 και ορκίστηκα το 2023. Μέσα από το πλούσιο πολυδιάστατο πρόγραμμα σπουδών είχα τη δυνατότητα να επιλέξω την κατεύθυνση του περιβαλλοντικού σχεδιασμού και πιο συγκεκριμένα τον άξονα εξειδίκευσης, τεχνολογίες και δεξιότητες για μηχανικούς στις περιβαλλοντικές επιστήμες. Η επιλογή αυτή με βοήθησε να αναπτύξω τεχνικές και επιστημονικές δεξιότητες με εφαρμογή τόσο στο δημόσιο όσο και στον ιδιωτικό τομέα. Παράλληλα, ολοκλήρωσα έναν κύκλο μαθημάτων σε συνδυασμό με την πρακτική άσκηση στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση, μέσω του οποίου απέκτησα την παιδαγωγική και διδακτική επάρκεια, κάτι που θεωρώ εξαιρετικά σημαντικό για όποιον θέλει να διατηρεί την εκπαίδευση ως ανοιχτή επαγγελματική διέξοδο. Μετά την αποφοίτησή μου, εργάστηκα σε τεχνική εταιρεία τόσο ως επιβλέπουσα έργου, όσο και στο γραφείο διοίκησης, αποκτώντας πολυετή εμπειρία στον συντονισμό έργων. Στη συνέχεια, τον Απρίλιο του 2024, παρακολούθησα πρόγραμμα εξειδίκευσης στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο με θέμα περιβαλλοντική αδειοδότηση τεχνικών έργων και αναπτυξιακών προγραμμάτων και το φθινόπωρο του ίδιου έτους εισήχθη στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα με θέμα ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και διαχείριση ενέργειας στα κτίρια στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, στο οποίο φοιτώ μέχρι και σήμερα. Παράλληλα, εργάζομαι ως ελεύθερος επαγγελματίας με σύμβαση δημοσίου δικαίου, με αντικείμενο που σχετίζεται με το πεδίο των σπουδών μου, γεγονός που επιβεβαιώνει πως το Τμήμα Περιβάλλοντος προσφέρει γερές βάσεις και άμεση διασύνδεση με την αγορά εργασίας. Κάτι που αξίζει να σημειωθεί είναι ότι ένας από τους ανθρώπους που σημάδεψαν την πορεία μου είναι ο καθηγητής μου, κ. Χριστοδούλου Δημήτριος, διδάκτορ πολιτικός μηχανικός. Ο κ. Χριστοδούλου δεν ήταν απλώς ένας δάσκαλος, ένας καθηγητής, αλλά ένας εμπνευστής, θα μπορούσα να πω. Με τη βαθιά του γνώση και την αφοσίωσή του στους φοιτητές και την αγάπη για το αντικείμενό του, μας ενθάρρυνε να στοχεύουμε ψηλά, να δίνουμε νόημα σε κάθε μας βήμα, μας καθοδηγούσε ορθά. Οπότε ήταν ένας πολύ σπουδαίος λόγος για να εξελιχθεί όλο πιο ωραία, πιο ομαλά. Τέλος, θέλω να στείλω ένα μήνυμα σε όσους σκέφτονται να σπουδάσουν στο Τμήμα Περιβάλλοντος, να μην διστάσουν. Πρόκειται για ένα σύγχρονο και διαρκώς εξελισσόμενο πρόγραμμα σπουδών με εφαρμογές σε κέριους τομείς της κοινωνίας και της οικονομίας, από την ενεργειακή μετάβαση έως την βιώσιμη ανάπτυξη. Το τμήμα παρέχει όλες τις δεξιότητες και όλες τις απαραίτητες γνώσεις, κυρίως την έμπνευση για να εξελιχθείς. Σας ευχαριστώ.